επίδειξη του Golden Max 3 πλην στα 18 kHz. Το μηχάνημα με το turbo. Το ποινίο είναι 32x38 πόντους, πεταλούδα. Σταθερό μηχάνημα. Είναι το... Και πολύ βατή. Και πολύ βατή. Αυτό είναι το πιο βατή μοντέλο της μάρκας Golden Max. Τώρα σας δείξουμε στον αέρα τα κέρματα που πιάνει, για να πάρετε μια εικόνα για τις δυνατότητες του Golden Max 3 πλην. Λοιπόν, το πρώτο κέρμα, ένα λεπτό, βουλγάρικο, που είναι σίδερο. Ακούγεται ο ήχος για τα σιδερένια. Τα 10 λεπτά. Πολύ καθαρό σήμα, ευγενικό μέταλλο. Πάει γύρω στους 30 πόντους, 32 για τα 10 λεπτά. 34, αδυναμεί στο 36. Τα 50 λεπτά. Ακούγεται ο ήχος πολύ καθαρός, ευγενικό μέταλλο. Πάει στους 38, 40 πόντους, το περίπου 42, εκεί αδυναμεί ο ήχος. Και ένα λέβα, το μεγαλύτερο κέρμα. Πάει 42, 44, 46, 48 και στα 50. Στα 50 το περίπου αδυναμεί ο ήχος. Κάνει διαχωρισμό του κάσμα. Βλέπετε διαφορά ο ένας ήχος από το άλλο. Και πάει μέχρι τα 50 πόντους το κέρμα. Λοιπόν, αυτό ήταν στον αέρα και τώρα θα κάνουμε την επίδειξη στο χώμα.